Αν έχεις τουριστικό ακίνητο, τότε είμαι βέβαιος ότι έχεις δώσει χρόνο και χρήμα και περιμένεις να το δεις να αποδίδει όπως θα έπρεπε. Αν όμως οι κρατήσεις του δεν πάνε όπως περίμενες, σου έχω νέα. Δεν φταίς εσύ, δεν φταίει ούτε το ακίνητό σου. Φταίει ο τρόπος που γίνεται η διαχείρισή του. Τα τελευταία χρόνια η αγορά των πολυτελών καταλυμάτων στην Κρήτη έχει γίνει πάρα πολύ δύσκολη. Τα ακίνητα έχουν πολλαπλασιαστεί. Αυτό που χρειάζεται είναι τεχνολογία, εμπειρία και μια ομάδα που θα πάρει πραγματικά το καλύτερο που μπορεί από το ακίνητό σου. Να σου πω όμως κάτι, μη μας πιστέψεις. Έλα από τα γραφεία μας στα Κουνουπιδιανά Χανίων ή κλείσε ένα διαδικτυακό ραντεβού για να δεις αποτελέσματα με σπίτια σαν το δικό σου που τα διαχειριζόμαστε εμείς. Συμπλήρωσε τη φόρμα από κάτω και ένας συνεργάτης μου θα έρθει άμεσα σε επικοινωνία μαζί σου.